Τι λες τώρα? Είμαστε ακόμη μια φορά στο δρόμο για τη θάλασσα. Θα κινηθούμε και πάλι στην κοντινή Χαλκίδα, καθώς ο χρόνος είναι περιορισμένος. Τέλος πάντων, και ήταν τέτοιο στυλ νησί, λίγο πιο μικρό από αυτό, και ήταν τελείως έρημο. Και να πάει να μαράξει με την βάρκα, ήταν survivor φάση, δεν μπορεί να φανταστείς. Απίθανη φάση. Απίθανη. Αν ξέχασα πριν μέχρι το ψάρεμα, δηλαδή να κάνεις διήμερο έτσι. Και τώρα στην ευθεία ρεσί με το δίχτυ τι θα υπάρχει? Το έχουν στρώσει όλο από άκρη σ' άκρη. Έχει δίχτυ, δεν ξέρω αν θα βρούμε τίποτα. Αλλά αφού ήρθαμε, δεν θα έχει τίποτα. τσίπησε τίποτα. Μετά από πολλές άκαρπες βουτιές, η θάλασσα αποφασίζει να μου στείλει ένα ψάρι ρεκόρ. Το γοφάρι, που υπολογίζω στα 8 με 9 κιλά, μπαίνει στο πεδίο βολής, αλλά καθώς πάω να στρίψω, το πόουλ βρίσκει σε μία πίνα δίπλα μου και καθυστερώ πάρα πολύ. Η βολή βρίσκει το ψάρι ψηλά, σκίζεται και σίγουρα θα επιβιώσει για να θυμάται την ιστορία. Τον τελευταίο 1 χρόνο σχεδόν έχω απελευθερώσει κάθε χταπόδι που έχω βρει, μικρό και μεγάλο. Έτσι, όταν μου δόθηκε ευκαιρία να πιάσω ένα χταπόδι, αποφάσισα να το κρατήσω.
Πώς σας φαίνεται αυτό? Είναι του φίλου μου του Βαγγέλη από την Κρήτη. Μου το έδωσε. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένα καταπληκτικό έργο που έχει φτιάξει. Και είμαι εδώ πίσω σπίτι. Έχω φάει 2 φόλες τελευταία. Και το μόνο που κατάφερα να πιάσω ήταν ένα χταπόδι. Οπότε θα σας δείξω τώρα μία συνταγή για χταπόδι. Έχουμε το χταπόδι που έπιασα την προηγούμενη φορά. Θα του κάνω ένα καθάρισμα και θα σας δείξω τι κάνουμε στη συνέχεια. Αυτό είναι το χταπόδι μας και όπως βλέπετε είναι αρκετά μεγάλο. Έχει πολύ ωραίο χοντρά πλοκάμια. Η ύπαρξη αυτών των πιο μεγάλων βεντουζών μας δείχνει ότι το συγκεκριμένο είναι αρσενικό, καθώς έχει κάποιες πιο μεγάλες σε σχέση με τις υπόλοιπες. Μία αυτή είναι χαρακτηριστική. Λοιπόν, το χταπόδι αυτό δεν το έχω χτυπήσει, το έχω βάλει στην κατάψυξη, έχει κάτσει, είναι 2 εβδομάδες στην κατάψυξη και θα δείτε τώρα πώς θα το επεξεργαστώ στη συνέχεια. Το στόμα το αφήνω επάνω, είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα σας εξηγήσω γιατί. Πρώτα απ' όλα κάνω ένα καλό πλύσιμο για να σιγουρευτώ ότι δεν υπάρχει καθόλου άμμος μέσα στις βεντούζες. Θα πλύνω ξεχωριστά την κάθε βεντούζα σε κάθε πλοκάμι. Όπως βλέπετε δεν έχει χτυπηθεί ούτε έχει σβουριχτεί το χταπόδι. Είναι ατόφιο. Και παρόλα αυτά ελπίζω να γίνει όπως πρέπει και να είναι ολόσωστο και πάρα πολύ μαλακό. Το πρώτο που θα χρειαστούμε είναι μια μεγάλη κατσαρόλα, αντικολλητική ιδανικά. Λοιπόν, το χταπόδι το βάζουμε μέσα ανάποδα και κρατάμε όλα τα πλοκάμια στην πάνω μεριά. Ο λόγος που το κάνω αυτό είναι γιατί τα μικρά πλοκαμάκια μαγειρεύονται πολύ πιο εύκολα και στο τέλος καταλήγουν να κουμπάνε στην κατσαρόλα στον πάτο και να καίγονται, ενώ το υπόλοιπο δεν έχει μαγειρευτεί ακόμα. Τώρα εδώ μέσα προσθέτουμε ένα ποτήρι κρασί και μισό ποτήρι βαλσάμικο και μία δάφνη. Κλείνουμε το καπάκι και βάζουμε να πάρει μια βράση σε πάρα πολύ χαμηλή φωτιά για τουλάχιστον 1,5 ώρα, ίσως και παραπάνω. Ο λόγος που δεν προσθέτω νερό και αφήνω το καπάκι κλειστό όλη τη διάρκεια του μαγειρέματος είναι ο ίδιος με τον λόγο που άφησα το στόμα στο χταπόδι. Το στόμα το άφησα έτσι ώστε να μην χάνει τα υγρά του από εκεί και να βράσει από μέσα προς τα έξω αργά αργά. Έτσι θα γίνει πάρα πολύ μαλακό. Πάνω στην ώρα ακριβώς. Λοιπόν, το χταπόδι όπως σας είπα δεν έχει χτυπηθεί και ήταν και μεγάλο. Κοιτάξτε εδώ πέρα, το κεφάλι έλειωσε και έφυγε. Αυτός είναι και ο λόγος που αφήνουμε το στόμα και το κεφάλι επάνω. Έτσι το χταπόδι δεν χάνει τα ζουμιά του από μέσα
και όλα τα ζουμιά μένουν μέσα στο ίδιο το πλοκάμι και στο σώμα του και βράζει από μέσα προς τα έξω. Για να δούμε τώρα δοκιμή στο κόψιμο. Πόσο εύκολα κόβεται. Τώρα θα δείτε πως με το σωστό μαγείρεμα όλα γίνονται μέλι. Δεν θα το κόψω με μαχαίρι, θα το κόψω με ένα κουτάλι. Κοιτάξτε πως λιώνει. Και δείτε αυτό εδώ πέρα. Δείτε πως η τρύπα στο κέντρο έχει μεγαλώσει, γιατί το οχταπόδι έχει βράσει από μέσα προς τα έξω. Και πραγματικά λιώνει. Αυτό εδώ είναι το σωστό αποτέλεσμα. Μπορείτε ακόμα και να δείτε τους μυς μέσα στο πλοκάμι. Μόλις τα κρεμμύδια μας έχουν μαραθεί καλά, σβήνουμε με ένα ποτήρι μπαλσάμικο και πάλι. Και προσθέτουμε μια κουταλιά μέλι από φίλο μας Κρητικό. Και προσθέτουμε και το χταπόδι μας. Λίγο νεράκι και λίγο λευκό σουσάμ. Και έτσι θα φτιάξετε το πιο νόστιμο και μαλακό χταπόδι που έχετε φάει. Άμα το κάνετε αυτό το φαγητό σε κοπέλα, θα μπείτε σίγουρα την άλλη μέρα θάλασσα, γιατί θα της αρέσει και θα το ζητήσει πάλι.